σήμερα ένα όνειρο έγινε πραγματικότητα και οι δράσεις του κόμβου, ο οποίος επινοήθηκε από τον Γιάννη Παπα-Νικολάου, τον επίτιμο πρόεδρο, και τον Άγγελο Χανιώτη, τον πρόεδρο, παίρνει σάρκα και οστά σήμερα. Και χάρη στην παράσταση και την εργασία των μελών του κόμβου, του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά και των χορηγών μας, της Εθνικής Τράπεζας, της Πειραιώς, της Φαρμακοβιομηχανίας Demo και της Accenture, τα καταφέραμε. Και κάτι που ήταν πολύ δύσκολο πριν από μερικούς μήνες, σχεδόν ακατόρθωτο φάνταζε, έγινε σήμερα πραγματικότητα. Οπότε ένα ιδιαίτερα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον Σύμβουλο Επικοινωνίας μας, τον Δημήτρη Φραγκούλη, ο οποίος αγόγγιστα και με αυταπάρνηση μας βοήθησε όλες αυτές τις ημέρες, και τις προσωπικές μου ευχαριστίες στον καθηγητή μου παλαιόθεν και φίλο Ηρακλή Χαραμπίδη, ο οποίος με συνέστησε στον κόμβο και είναι ο λόγος που βρίσκομαι εδώ σήμερα. Και από ό,τι καταλαβαίνω, μας παρακολουθεί διαδικτυακά από την Κίνα, όπου διδάσκει σε ένα πανεπιστήμιο εκεί. Εγώ, έχοντας διαμείνει χρόνια στο εξωτερικό, είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος αλλά και περήφανος και ενθουσιασμένος που οι προσπάθειές μας δεν είναι μάταιες πια. Με τη βοήθεια όλων μας, στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, μπορούμε να μετατρέψουμε τον πολιτισμό μας σε φάρο στη γειτονιά μας, αλλά και σε όλο τον κόσμο. Και να αναδείξουμε την πνευματική και οικονομική ευρωστία της Ελλάδος σαν παράδειγμα προς μίμηση. Νομίζω, όπως είπαν και οι προηγούμενοι ομιλητές, οι συνθήκες είναι ευνοϊκές και υπάρχει και διάθεση για δουλειά. Θα μιλήσω όμως για 2 λεπτά, ίσως και για 3, για μια καινούργια δράση που έχει σχέση με την ναυτιλία. Και όπως γνωρίζετε, στην καρδιά της ελληνικής οικονομίας υπάρχει ένα τεράστιο δυναμικό και αυτό είναι η ναυτιλία. Και μια πρόσφατη μελέτη του ΙΟΒΕ, η οποία βγήκε πολύ πρόσφατα, χτες τη διάβασα, τοποθετούσε τη συνδρομή της ναυτιλίας στο ελληνικό ακαθάριστο εθνικό προϊόν γύρω στο 8% του προϊόντος, που είναι ένα τεράστιο νούμερο, αλλά επίσης και τη δημιουργία εμέσων και αμέσων θέσεων εργασίας κοντά στις 90.000, που είναι επίσης ένα πολύ σημαντικό νούμερο όταν μιλάμε για την ανεργία. Και έχοντας δαπανίσει το μεγαλύτερο μέρος της καριέρας μου στην οικονομική ενίσχυση της ελληνικής ναυτιλίας, έχοντας φέρει 4 χρηματοοικονομικούς οργανισμούς στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, οι οποίοι επένδυσαν δισεκατομμύρια υποστηρίζοντας τους Έλληνες εφοπλιστές στα επενδυτικά τους σχέδια, διαπιστώνω τα τελευταία χρόνια μια ιδιαίτερα ισχυρή δυναμική. Αλλά το στίχημα δεν είναι μόνο να υπάρχει δυναμική στα ποντοπόρα πλοία, είναι να δημιουργηθούν οι συνθήκες ανάπτυξης και η ανάπτυξη ενός οικοσυστήματος που θα αναδείξει τη χώρα σε μόνιμο παράγοντα στη διαμόρφωση των εξολίξεων γύρω από την ναυτιλία. Μιλάω για την δημιουργία πραγματικών ναυτιλιακών κόμβων, που είναι και το όνομα βεβαίως της εταιρείας μας, οι οποίοι για να υπάρξουν πρέπει να συντέξουν διάφοροι παράγοντες και συνθήκες. Γιατί η επιτυχία δεν εξαρτάται μόνο από την ναυτιλία. Υπολογίζεται μέσω ερευνών ότι είναι μόνο το 15% της επιτυχίας ενός κόμβου η ναυτιλία. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες ενδογενείς, αλλά και σε σχέση με την ενδοχώρα. Και τα απαραίτητα συστατικά τέτοιων κόμβων είναι πρώτα το γενικότερο οικονομικό περιβάλλον, το οποίο είπαμε ότι είναι αρκετά θετικό τώρα τελευταία, η πρόσβαση σε ανθρώπινο δυναμικό, όπως υπόθηκε και στο τομέα της βιοτεχνολογίας, αλλά συμπεριλαμβανομένης της εκπαίδευσης και βέβαια των ευνοϊκών συνθηκών διαβίωσης που όλοι γνωρίζουμε ότι υπάρχουν. Επίσης, είναι απαραίτητες οι χρηματοοικονομικές υποδομές, η ύπαρξη δικτύων από παράγοντες αγοράς όπως μεσίτες, ναυλομεσίτες, έμποροι, κατασκευαστές κτλ. Οι φυσικές ροές, για παράδειγμα ενέργεια, και βέβαια υποδομές, για παράδειγμα λιμάνια, όπως επίσης και ναυπηγεία, που βελτιώνουν πάρα πολύ την αποδοτικότητα. Και διαπιστώνω επίσης μετά πολλά χρόνια ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε φάση ανάπτυξης σε όλους αυτούς τους τομείς, ταυτόχρονης. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχει μια σύγκληση των νέων τεχνολογιών, η οποία σύγκληση δεν είναι μόνο έντασης κεφαλαίου εργασίας, είναι και έντασης ιδεών. Και εκεί είναι που η Ελλάδα έχει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Και προς αυτή την κατεύθυνση θα κινηθεί και ο ναυτιλιακός κόμβος, ο κόμβος που αποτελεί το έμβλημα της εταιρείας μας,
Και στο επόμενο διάστημα θα ανακοινώσουμε δράσεις συγκεκριμένες προς την κατεύθυνση αυτή, με πηξίδα τις νέες τεχνολογίες, την τεχνητή νοημοσύνη, τη ρομποτική και την πρόωση με καθαρά καύσιμα. Η ταυτόχρονη πρόοδος σε όλες αυτές τις τεχνολογίες θα έχει ασύμμετρη επιρροή, θετική επιρροή στην εξέλιξη του ναυτιλιακού κλάδου, την οποία θεωρώ μια υπερεξέλιξη λόγω της διαδραστικότητας αυτών των τεχνολογιών μεταξύ τους, της ταχύτητας που αναπτύσσονται, αλλά και της διευρυμένης χρηστικότητας που τελικά θα επιφέρει ένα μεγάλο βαθμό αυτονόμησης. Γι' αυτό και μιλάμε για αυτόνομα πλοία, μεταξύ άλλων τώρα τελευταία. Αλλά δεν θα σας κουράσω πολύ, κυρίες και κύριοι. Προσβλέπουμε σε συνεργασία με όλους τους φορείς στη χώρα μας, πολιτιακούς, οικονομικούς και κοινωνικούς, και εμείς θα συμπράξουμε με τη στήριξη του δυναμικού του κόμβου, που περιλαμβάνει πολλά από τα πιο φωτισμένα μυαλά της χώρας. Σας ευχαριστώ πολύ και καλό βράδυ.